Εδώ, παιδιά, περιμένουν στην ουρά πολλοί άνθρωποι να μπουν. Σε πολλά μαγαζιά έχει είσοδο, δίνεις κάποια σχετικά λίγα χρήματα για να μπεις. Κάποια είναι με 10, 15, 20, 30 ρεάλς, ας πούμε, να μπεις. Κάποια σου δίνουν και ποτό. Φυσικά είναι πολύ φτηνά εδώ τα ποτά, τα φαγητά. Γενικά είναι πολύ φτηνό το Ρίο. Μάλλον όχι το Ρίο, συγγνώμη, η Βραζιλία. Το Ρίο δεν είναι φτηνό σε σχέση με την υπόλοιπη Βραζιλία. Το Ρίο είναι σχετικά ακριβό σε σχέση με την υπόλοιπη Βραζιλία, θα έλεγα. Αλλά παρόλα αυτά εξακολουθεί να είναι πολύ φτηνό. Δηλαδή το ποτό που πίνουμε κάνει περίπου 2 ευρώ και 70 λεπτά. Και είναι μεγάλο, έτσι. Και είναι 500 ml, έτσι. Έχει φαγητά να βγεις έξω να φας με 3-4 ευρώ, ας πούμε, και με 2,5 ακόμα μπορεί να βρεις. Για μεσημεριανό πιο λίγο έκανε. Ναι, πραγματικά. Μας έκανε εντύπωση γιατί ήμασταν στην Αργεντινή για 2,5 μήνες και λέγαμε ότι ήταν φτηνά, αλλά τελικά η Βραζιλία μας βγήκε πιο φτηνή σε αυτά στα φαγητά και στα ποτά. Αν και κάποιες φορές τύχαινε να είναι λίγο πιο φτηνά και στην Αργεντινή στις μπύρες, στα ποτά, αλλά στο φαγητό σίγουρα η Βραζιλία είναι πιο φτηνή. Μπορεί κάποιος να βγει εδώ να περάσει πάρα πολύ καλά με λίγα χρήματα. Και μιλάμε για το Ρίο, έτσι. Και είμαστε στο Ρίο, παιδιά, έτσι. Είναι ας πούμε το Μαϊάμι της Λατινικής Αμερικής κατά μία έννοια. Τροπική βλάστηση, υπάρχει μεγάλη χλειδί, πολύ χλειδί, κοντομίνιουμ, πολύ ακριβά, ελικόπτερα, κότερα, πλοία, ό,τι θέλετε εδώ. Έχουμε εκατομμυριούχους, οι οποίοι φυσικά ταυτόχρονα δίπλα τους έχουν εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους που ζουν στη φτώχεια. Αλλά δεν είναι μια φτώχεια που τους χαρακτηρίζει ως ανθρώπους. Αυτό θα έλεγα. Δεν ότι αφήνουν να τους χαρακτηρίσει. Το πιο σημαντικό από όλα δεν είναι όλα αυτά που ανέφερες, αλλά είναι οι άνθρωποι οι οποίοι βγαίνουν πάντα με τη διάθεση να περάσουν υπέροχα, έχουν πάντα μια καλή κουβέντα να σου πούνε και παρόλο που μερικοί μπορεί να μην έχουν πολλά, έχουν μάθει να δίνουν πολλά. Δίνουν ό,τι έχουν και παραπάνω. Έχουν πολύ καλή ψυχή, είναι έξω καρδιά οι άνθρωποι εδώ. Και είναι και λίγο party animals, ζουν στη στιγμή, δεν τους ενδιαφέρει τόσο αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, αν δεν έχουν να πληρώσουν τους λογαριασμούς κλπ. Λένε δεν βαριέσαι, πάμε έξω να πιούμε, πάμε να περάσουμε καλά και τα βρίσκουμε αύριο αυτά. Δες εδώ, όχλος. Ναι, σου λέει κάποιος δεν έχει χρήματα, θα φέρει έτσι, ένα ψυγιάκι με πυρίτσες μαζί του στην παραλία, σαντουιτσάκια θα τα ετοιμάσει από το σπίτι. Και πώς θα τα αγοράσει αυτά τελικά? Εντάξει, δεν είναι τόσο, τα φανταζόμαστε και λίγο τραγικά κάποιες φορές. Δεν είναι τόσο τραγικά τα πράγματα. Εδώ μιλήσαμε με ένα ταξιτζή τις προάλλες, μας λέει βγάζω περίπου ένα 50 τη μέρα. 50-60 τη μέρα και σταματάω μετά να δουλεύω. Ναι. Δηλαδή με 50-60 ευρώ τη μέρα δουλεύει ο άνθρωπος. Και μιλάμε τώρα δουλεύει ένα πενταήμερο τη βδομάδα, άρα βγάζει ένα χιλιάρικο και δεν είναι τόσο τραγικά τα πράγματα. Ναι, αλλά